Εννοείται με τον Λευτέρη. Το Λευτέρη, άνετα. Φυσικά με τον Λευτέρη. Ναι, με τον Λευτέρη. Προφανώς το Λευτέρη. Επιτέλους, ο Λευτέρης. Με τον Λευτέρη, γιατί βοηθάει τους νέους ανθρώπους και τους νέους απόφοιτους. Ο Λευτέρης ήταν ο πρώτος άνθρωπος ο οποίος, σαν εργοδότης, μου έδωσε την ευκαιρία να εργαστώ πάνω στο αντικείμενό μου. Ο Λευτέρης είναι φίλος μου και συνεργάτης. Είναι doer, με ό,τι καταπιάνεται το τελειώνει και αυτό είναι το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του. Έτσι θεωρώ και στο Δήμο Καλαμαριάς, όποιο project αναλάβει θα το φέρει πέρας. Γιατί ο Λευτέρης είναι ένας άνθρωπος που είναι καταπληκτικός στη συνεργασία, στέκεται πάρα πολύ στους συνεργάτες του και στους ανθρώπους που τον περιβάλλουν και το βασικότερο είναι ένας άνθρωπος που δεν ενδιαφέρεται μόνο για τον εαυτό του αλλά και για το σύνολο. Μεγάλη έκπληξη όταν μου ανακοίνωσε ότι θα κατέβει δημοτικός σύμβουλος. Θεωρούσα δεδομένο ότι ήταν όλα αυτά τα χρόνια, γιατί είχε τις λύσεις και ήταν ενημερωμένος για όλα τα προβλήματα του τόπου του. Έχει αποδείξει ότι είναι ένας άνθρωπος δίκαιος και άνθρωπος ο οποίος είναι άξιος σεβασμού γιατί κρατάει το λόγο του. Γιατί από την κοινωνική συναναστροφή μαζί του αντιλήφθηκα ότι είναι ένα άτομο με ηθικές αξίες. Ενώ από την επαγγελματική μας συνεργασία διαπίστωσα επίσης ότι είναι και ένας καταρτισμένος μηχανικός. Θα τον ψήφιζα λοιπόν γιατί πιστεύω με τις αρχές και τις γνώσεις του θα συνεισφέρει πολλά στο Δήμο Καλαμαριάς. Είναι πολύ άξιος, εργατικός, ναι. Μπορεί να λείπει πολλές ώρες από το σπίτι, αλλά αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να είναι το στήριγμα όλης της οικογένειας. Είναι εξαιρετικός σύζυγος και φανταστικός μπαμπάς. Δεν μου αρέσουν τα πολλά λόγια, γι' αυτό προτιμώ να τα λένε άλλοι για μένα. Οι άνθρωποι που παρακολουθήσατε είναι οι συνεργάτες μου, οι φίλοι μου και η οικογένειά μου και ελπίζω να είπανε καλά λόγια για μένα. Βρισκόμαστε στην Καλαμαριά, είμαι ο Καραγιώζης Λευτέρης και είμαι υποψήφιος με τη γενιά δημιουργίας του Δημάρχου Γιάννη Δαρδαμανέλη.